Χωράει. Έχουμε το ίδιο ταλέντο στη μαγειρική, όπως όταν ήμουν DJ και rock and roll. Αγριάδες. Όχι τη Γαλλία μου. Βάσο, δεν έπρεπε να τα ανοίξεις. Τι πράγμα είναι αυτό? Πάθος. Μα καλά, τι έχω κάνει ο της. Αχώνευτα πιάτα. Το έφαγα, αλλά με έφαγε. Και επιστροφή στην παράδοση. Γεια σου, Τάσο. Γεια σου, Κωνσταντίνε. Η Λαμπρινή ζωγραφίζει. Ποιος είμαι, ο Νταλή? Ο Κωνσταντίνος σπάει τα ρεκόρ. Μεγάλε, απόψε και εγώ θα μπω στο βιβλίο Guinness με 2 μέτρα κρέπα. Η Γιώτα επαναστατεί. Δεν ξαναβόσκω άλλες βουβάλες. Δεν θέλω μήτε να τις δω. Η Αναστασία μεγαλουργεί. Πω, τι θα βγάλω στο τραπέζι. Και σήμερα ο Τάσος προσεύχεται. Όλοι οι Άγιοι και η Παναγία να με φωτίσουν. Oh my God. 5 άνθρωποι που δεν έχουν συναντηθεί ξανά μοιράζονται το ίδιο τραπέζι για μία εβδομάδα. Τη γυναίκα σου θυμάσαι πώς λένε. Δηλαδή είσαι ξανθιά. Κοίτα. Δεν βλέπεις το χρώμα του πιάτο. Με έχεις φάει τα σκότια κάθε μέρα. Κωνσταντίνε. Φάει τα μαρούλια. Με παντρεύεσαι? Όχι. Άντε παιδιά, ανεβείτε όλοι μαζί. Κικυρικούκι. Κάθε μέρα ένας ετοιμάζει δείπνο για τους υπόλοιπους. Σχεδιάζει ένα μενού 3 πιάτων, αποκαλύπτει μαγειρικά και άλλα μυστικά, στολίζει το τραπέζι με ό,τι βάλει στο μάτι, δοκιμάζει και δοκιμάζεται. Πω. Ζηματάει. Θέλω βοήθεια. Shut up! Πάει κανέλα. Στο τέλος κάθε βραδιάς, οι καλεσμένοι βαθμολογούν τον οικοδεσπότη τους και στο τέλος της εβδομάδας, όποιος από τους 5 έχει το υψηλότερο σκορ, κερδίζει 1.500 ευρώ μετρητά. Όλοι μπορούν να συμμετέχουν, όλοι μπορούν να διασκεδάσουν και όλοι μπορούν να κερδίσουν. Αυτή η εβδομάδα είναι του Terminator Hasta la vista, baby. και των κεφάτων σεραίων. Δεν ταιριάζεται σου λέω, τόσο αντικειμενικά στο λέω. Με χαμηλές επιδόσεις άνοιξε χθες η εβδομάδα των σερών, αφού η Λαμπρινή πήρε μόλις 22 βαθμούς. Σήμερα είναι η σειρά του 45χρονου Τάσου να δοκιμαστεί στη μαγειρική και τη φιλοξενία. Πώς θα τα πάει ο καλόβολος δημόσιος υπάλληλος με καταγωγή από τα Γιάννενα? Δεύτερη μέρα σήμερα για την παρέα των σερών και παραμένουμε στο κέντρο της πόλης, όπου βρίσκεται το σπίτι του σημερινού οικοδεσπότη του Τάσου. Ο Τάσος, όπως φαίνεται άλλωστε, είναι επίδοξος ποδηλάτης. Εκμεταλλεύεται την ήσυχη ζωή της μικρής πόλης και μετακινείται παντού με το ποδήλατό του. Έτσι κάνει και τη γυμναστικούλα του. Για να πάνε όλα καλά σήμερα και να εκτονωθώ, ξεκινάω κάνοντας ποδήλατο. Με τον Τάσο πιστεύω ότι δεν θα φτιάχναμε παρέα. Δεν συμβαδίζουν λίγο οι ηλικίες μας, λίγο τα γούστα μας. Εντάξει, το χιούμορ πιστεύω ότι θα τα βρούμε. Όταν έχω ελεύθερο χρόνο, κάνω ποδηλασία στη φύση και στη συνέχεια ορθοπεταλιές μέσα στην πόλη των Σερών και στην ευρύτερη περιοχή. Τον Τάσο μπορώ να το φανταστώ να κυκλοφοράει μες στις Σέρρες με ένα ποδήλατο, αλλά όχι να κάνει ποδήλατο, περισσότερο να χαιρετάει τον κόσμο, γιατί είναι ένα ανοιχτό άτομο, ένα καλοσυνάτο άτομο. Ποδήλατο Τάσος, σε καμία περίπτωση. 2 μέτρα θα κάνει και θα του βγαίνει η γλώσσα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Αυτό να δω και θα πεθάνω στο γέλιο. Με την ποδηλασία δεν ασχολήθηκα επαγγελματικά. Το είχα σαν χόμπι, γιατί με χαλαρώνει για άσκηση και όπως έλεγαν οι αρχαίοι μόν, νους υγιής εν σώματι υγιή. Πιστεύω ότι ο Τάσος όταν κυκλοφορεί στις Σέρρες τον χαιρετάνε όλοι οι ταβερνιάριδες. Τον Τάσο το βλέπω και πολύ γκαμαγκάκου εδώ στις Σέρρες. Βολτάρι, έχει σχέση με μουσική, τέτοια, μπαράκια. Καλή φάση ακούγεται. Η ζωή στις Σέρρες κυλάει χαλαρά. Ήρεμα, βόλτες με παρέες, καφέ, μπουγάτσα, σουβλάκι, που είναι και το άθλημα των Σερών. Τα χόμπι του Τάσου πιστεύω ότι δεν θα έχουν να κάνουν με αθλητισμό, με κάποιο άθλημα. Τα κιλά του είναι λίγο παραπάνω από τα κανονικά. Πιστεύω ότι θα είναι της τηλεόρασης, καμιά ταινία, εφημερίδα, καφέ, λίγο ανάσκελα, αυτά. Μην με βλέπετε έτσι εύσωμο, παχουλό. Εγώ κάνω 3-4 φορές τη βδομάδα χιλιόμετρα, αρκετά, στη μάσα. Ο Τάσος με την πρώτη ματιά που τον γνώρισα χθες, μου φάνηκε ένα παιδί εύθυμο, πάντα χαμογελαστός και πρέπει να είναι πολύ ευαίσθητο άτομο.
Σαν χαρακτήρας είμαι εύθυμος. Ανοιχτός σε όλες τις παρέες, τις προτάσεις. Όσοι δεν με έχουν γνωρίσει, χάνουν. Ο Τάσος πιστεύω ότι θα είναι καλός οικοδεσπότης, ότι δεν θα έχει άγχος, γιατί είναι πάρα πολύ φιλικός και άνετος. Τηλέφωνο. Φρένο. Έτσι, μπράβο. Ποιος διακόπτει την ποδηλατάδα μόλις 6 μέτρα μετά το ξεκίνημα? Έλα, Βάσο. Να έχεις έτοιμα τα κοτόπουλα, έρχομαι να τα πάρω. Είμαι βιαστικός. Άλλα 4 πλακάκια διαδρομή. Ο Τάσος είναι εξοπλισμένος με ειδικά παπούτσια, ποδηλατικό κολάν και κράνος. Χωρίς αυτά, μην το επιχειρήσετε στο σπίτι. Καλά, είμαι έτοιμος για τους Ολυμπιακούς. Θα σκίσω. Ετοιμάζεται ο Τάσος για τους Ολυμπιακούς στη Βραζιλία. Βέβαια, μέχρι τότε πρέπει και να μαγειρέψει. Βάσο, τα κοτόπουλα. Γρήγορα. Πού είσαι, βρε Αναστάση, και σε παίρνω τηλέφωνο? Γυμναστική. Γυμναστική πρωί-πρωί. Δεν με ενδιαφέρει τι θα φάω σήμερα, αρκεί να είναι νόστιμο, γιατί χθες δεν έχω φάει καθόλου. Δεν θα ήθελα να φάω κάτι πικάντικο σήμερα. Θα ήθελα να φάω μια πιο ήπια γεύση. Να μην πάθω τα ίδια με τα χθεσινά. Τι θα θέλεις τόσο κοτόπουλα? Μαγειρεύω για κάτι φίλους. Ελπίζω τα κομμάτια να είναι καλά. Μην Πρώτα, όπως ντροπιαστούμε. πάντα. Ωραία. Ευχαριστώ. Καλή επιτυχία. Οι ποδηλάτες δεν πληρώνουν. Πολιτική του καταστήματος. Κουραστήκαμε. Το ποδήλατο πίσω στο γκαράζ και ώρα για ξενάγηση. Αυτό εδώ είναι το σπίτι μου. Σήμερα θα υποδεχτώ τους καλεσμένους μου εδώ. Πιστεύω θα περάσουμε ωραία. Το σπίτι το διακόσμησε η σύζυγός μου με το γούστο της. Άλλη υπόθεση αυτή. Εδώ είναι από την ημέρα του γάμου μας. Και εδώ είναι οι δυο μου αγάπες. Η Άννα Μαρία 4 χρονών και ο Θέμης 2. Δεν μπορώ να φανταστώ πώς θα είναι το σπίτι του Τάσου. Αυτό που σίγουρα μου έρχεται στο μυαλό είναι ότι θα έχει μία πολυθρόνα αποκλειστικά για την πάρτι του. Εδώ είναι η θρησκευτική γωνιά του σπιτιού με την Παναγία, τον Χριστό, τον Άγιο Νικόλο, Άγιο Γεώργιο. Δεν τα πάω καλά με τους Αγίους. Ξεχασμένη υπόθεση. Την έχει επιμεληθεί η γυναίκα μου. Πιστεύω με τη βοήθειά τους, όλοι οι Άγιοι και η Παναγία, να με φωτίσουν. Oh my God. Εννοείται ότι ξέρει από κουζίνα ο Τάσος. Από την κοιλιά του και μόνο φαίνεται. Πλάκα κάνουμε. Βαριέμαι να μαγειρεύω, αλλά δεν βαριέμαι να τζαμάρω. Κλασικό κομμάτι. Deep Purple. Yeah! Smoke on the water. Fire in the sky. Άρε, Deep Purple. Deep Purple παίζει ο Τάσος. Deep Purple λέγεται και το κυρίως πιάτο του. Οι καλεσμένοι του καλούνται τώρα να κάνουν τη σύνδεση μεταξύ του φαγητού και του γνωστού group για να ανακαλύψουν τι θα φάνε το βράδυ. Ποια τροφή έχει χρώμα βαθύ μόβ? Deep Purple. Ονόμασα το πρώτο πιάτο γιατί παίρνει αυτό το χρώμα η σαλάτα. Βαθύ μόβ.